σας, πολύ καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στις Ευχούλες. Είστε στο κανάλι Ευχούλες, εγώ είμαι η Σιμέλα με καταγωγή από την Κερασούντα του Τιτανομέγιστου Πόντου και σήμερα μαζί θα κάνουμε ένα διάλεξε κάρτα για την ακρίβεια, διάλεξε τράπουλα, διάλεξε ρούνο ζάρι, αυστηρός προσωπικό που σημαίνει ότι τα μηνύματα αφορούν καθεαυτού εσάς και μόνον εσάς. Να σας υπενθυμίσω ότι στην καναλάρα τόσο του YouTube όσο και στο TikTok τρέχει μία κλήρωση για μία τράπουλα του κυνηγού των βαμπύρ, μία πιο μοντέρνα τράπουλα. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι η εγγραφή σας τόσο στο κανάλι του YouTube όσο και στο TikTok. Ο νικητής Παύλα νικήτρια θα ανακοινωθεί στις 9 Ενάτου με σχετική ανάρτηση. Επομένως κάντε την εγγραφή σας και πατήστε το κουδουνάκι και για να ενημερωθείτε για τον νικητή Παύλα νικήτρια, όπου τα έξοδα όλα θα είναι καθεαυτού δικά μου και της αποστολής, αλλά και για να μην χάσετε και την επόμενη κλήρωση που θα πραγματοποιηθεί μετά τις 9 Ενάτου για τις 10 Δεκάτου. Προτού ξεκινήσουμε να σας υπενθυμίσω ότι έχουν ανοίξει αιτήσεις για τα μαθήματα των τάξεων Reiki της Α κλάσης τόσο για άρεν όσο και θηλή και θα είναι ανοιχτά οι αιτήσεις έως 10 Δεκάτου. Μπαίνετε στη διαδικασία να στείλετε έτσι είτε στο TikTok είτε στο Facebook για να λάβετε τις πληροφορίες αλλά και ποια στοιχεία σας χρειάζεται και να ενημερωθείτε και για το πρόγραμμα και για το κοστολόγιο. Από εκεί και πέρα, όσοι επιθυμείτε προσωπική συνεδρία μαζί μου, παντός τύπου, είτε για Reiki είτε για μαντεία, αλλά και για να κάνουμε το σουσού μας στο κουτσομπολιό μας, στην περιγραφή υπάρχει το link του Facebook μου και του TikTok μου. Ήθελα εδώ να σας υπενθυμίσω όσο το δυνατόν γίνεται ότι δεν θα βάζετε άλλα άτομα να κλείνουν για σας ραντεβού. Χαρτί, φιλαρέτο, κάθε 3 μέρες δεν θα ρίχνουμε ρε κοριτσιά, δηλαδή πώς θα το κάνουμε. Κάθε 3 μέρες πρώτον, αν σας βγαίνει πολύ γρήγορα το χαρτί, δεν σημαίνει ότι επειδή βγήκε πάρα πολύ γρήγορα το χαρτί πρέπει να ρίξουμε να δούμε τα επόμενα. Ζήστε λίγο να ανανεωθεί και το φιλαρέτο, έτσι θα περάσει μια εβδομαδούλα, 10-15 μέρες, τις πίκρανα. Να περάσει ένα χρονικό διάστημα, εν πάση περιπτώσει ψυχούλες μου καλές, για να μπορέσει έτσι, χαρές μου, να δούμε και κάτι άλλο. Τα ίδια δεν θα λέμε, και αν καθυστερεί ένα φύλλο και βλέπω εγώ με 5-6 πεντάκτηνα, δηλαδή βγαίνει... Η ύλη βγαίνει για να μου υπενθυμίσει την αργοπορία μιας κατάστασης, το να τα πούμε ξανά δεν σημαίνει ότι θα έρθει πιο γρήγορα κάποιος, κάτι, και ότι θα αλλάξει κάτι πιο γρήγορα στη ζωή μας. Καταλαβαίνω το ότι όταν βιώνετε και περνάτε μια δύσκολη κατάσταση και τα συναφή, εκείνη την ώρα φλέγεστε και πρέπει κάποια πράγματα να δούμε. Και πιστέψτε μου ότι όταν αντιλαμβάνομαι την κρισιμότητα μιας κατάστασης ή την ψυχική σας ταραχή, σας βάζω έστω και έκτακτη σφίνα όταν ακυρώνετε κάποιο ραντεβού. Όμως φιλαρέτο, κορίτσια και καθαρισμό δεν θα κάνουμε κάθε 3 και λίγο. Καθαρισμό ενέργειας επειδή βγαίνεις την Πέμπτη, βγαίνεις το Σάββατο, βγαίνεις τη Δευτέρα. Κάθε 3 μέρες αυτή τη δουλειά δεν θα κάνουμε. Να ανανεώνετε το φύλλο, να ανανεώνετε η ενέργεια για να μπορούμε να κάνουμε δουλίτσα. Έτσι ψυχούλες μου καλές. Να δω κορτσόπα. Λοιπόν, στην πρώτη επιλογή για σήμερα έχουμε το ρολόι παύλα ξυπνητήρι. Στη δεύτερη επιλογή έχουμε εν πάση περιπτώσει τον ήλιο και στην τρίτη επιλογή έχουμε την καρέκλα παύλα καναπέ. Κάντε πολύ προσεκτικά την επιλογή σας, μπορείτε αν θέλετε να διαλέξετε και με βάση την τράπουλα, κάντε πολύ προσεκτικά όμως τις επιλογές σας, έτσι σας το έχω ξαναπεί αυτό, γιατί σας πιάνει ενέργεια και είναι λάθος μετά να πάτε σε μια άλλη επιλογή. Επίσης με ρωτάτε αν τα βίντεο είναι άχρονα. Άχρονα τα βίντεο για τις ερωτικές εξελίξεις, καλός ή κακός, δεν είναι. Μπορεί να σας πιάνει πολύ έντονη ενέργεια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι σας πιάνουν και τα μελούμενα. Θέλω να το προσέξετε αυτό. Εννοείται ότι τα μαντικά, τα ρομαντικά βίντεο όλα είναι άχρονα και εννοείται ότι τα αυστηρός προσωπικά είναι όλα εξίσου άχρονα. Τώρα όχι, ο καζαμίας που γίνεται για κάθε μήνα δεν είναι άχρονος και εννοείται ότι οι ερωτικές εξελίξεις, καλός ή κακός, μπορεί να σας πιάσουν σαν ενέργεια
Όμως τα μελούμενα δεν θα σας πιάσουν, άρα δεν έχει κανένα απολύτως νόημα για μένα. Όμως, αν εσείς θεωρείτε ότι θέλετε να πάρετε χρήσιμες πληροφορίες, είτε για κάτι που σας συνέβη στο παρελθόν, είτε για να δείτε μια κατάσταση ως εξωτερικός παράγοντας, δηλαδή το πώς το βλέπει κάποιος εξωτερικά, το τι βιώσατε ή το τι σας συνέβη, βεβαίως. Καλησπέρα στο πακέτο νούμερο 1, για σένα που διάλεξες το ρούνο ζάρι με το ρολόι παύλα ξυπνητήρι. Πάμε να δούμε από τις αρχαίες κάρτες ότι έχουμε, για να καταλάβουμε μερικά πράγματα, έτσι να πιάσουμε την ενέργειά σου. Από αιγυπτιακές και σαμάνικες, η μεταμόρφωση και η ολοκλήρωση. Μεταμορφώνεσαι κυρίως και αλλάζεις για τον ερωτικό τομέα και ολοκληρώνεσαι καρμικά. Για να δούμε. Η πίστη. Πίστεψε. Τα όρια και άσος των ξυφών. Από κύκλο των μαγισσών έχουμε εδώ. Χλωρίδα πανίδα. Το μυρμήγκι, ήρθε η ώρα να συνεργαστείς. Καθαριότητα. Και για να δούμε και τα αστέρι, η δύναμη του αστεριού. Και από κρυμμένα μυστικά η εγκατάλειψη και η απόσταση. Πού θα πας, λέει, δεν χωράς, το σκέφτηκες καλά? Δεν το σκέφτηκα. Δεν το σκέφτηκα. Μάλιστα. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Με έναν άνθρωπο που έχεις χιλιομετρική ψυχική απόσταση, είτε είσαι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, είτε δεν είσαι, κάποια πράγματα έχουν παγώσει σαν ένας εσωτερικός χωρισμός ή και δεν είστε μαζί χωρισμός. Και αισθάνεσαι ότι σε άφησε στα κρύα του λουτρού. Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει ένας πάγος και μία καχυποψία δικιά σου ή εν πάση περιπτώσει αρνητικές σκέψεις, παύλα αρνητική ενέργεια, ότι αυτός ο άνθρωπος σε εγκατέλειψε. Σε άφησε, θέλει να σε αφήσει, θέλει να προχωρήσει μπροστά, δεν ξέρω, θα τα ρίξω και θα δω περισσότερα. Εν πάση περιπτώσει αισθάνεσαι ότι αυτός ο άνθρωπος πλην σαφώς αλλά εμέσως με κάποιο τρόπο μέσω της απόστασης του ψύχους αυτού ή και της εγκατάλειψης σε κορόιδεψε, φορούσε μάσκα. Δεν μ' αρέσει η μάσκα που βλέπω, τα έχω ξαναπεί όταν βγαίνει αυτή η κάρτα. Πόνος, υποφέρω. Και μου λείπεις και υποφέρω, και οι δύο οι κάρτες μου δείχνουν μία αποστασιοποίηση. Και εσύ μπορεί να έχεις πάρει πολλή απόσταση από ανθρώπους του περιβάλλοντός σου, γιατί είσαι συναισθηματικά μπλοκαρισμένη. Με την κάρτα εδώ θεωρώ ότι προσπαθείς να βρεις το μονοπάτι με την καθαρότητα, με την ειλικρίνειά σου, με την πίστη σου, προς την ευτυχία, προς την έξοδο, προς την κατανόηση πραγμάτων και καταστάσεων. Και επίσης εδώ πέρα βλέπω ότι λίγο ίσως και λόγω του καλοκαιριού σου ξυπνάνε και μερικές παιδικές αναμνήσεις. Χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, είναι πολύ έντονο αυτό για μένα. Θα βρεις το μονοπάτι σου, θα βρεις το δρόμο σου παρά τα εμπόδια που υπάρχουν, θα βρεις το δρόμο σου γιατί έχεις μία αθώα καλοκάγαθη καρδιά. Καλοκάγαθη καρδιά και με δεσμεύουν εδώ και στο πίστεψε, γιατί θα έχεις απρόσμενες συναντήσεις είτε με ξένους και νέους ανθρώπους που θα έρθουν στη ζωή σου, είτε με παλιούς που προσμένεις, είτε και με τον άνθρωπο που περιμένεις. Πίστεψε και θα σου δοθεί. Μου το λέει ξεκάθαρα εδώ και μου μιλάει για απρόσμενες συναντήσεις που θα είναι καθοριστικές για σένα. Επίσης, εντάξει, ο άς των ξυφών είναι πολλές φορές και μια αρχή επικοινωνίας. Εδώ όμως θέλει να μου τονίσει τα όρια, ότι ένας άνθρωπος έχει θέσει όρια. Βλέπω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο δεσμεύει πάρα πολύ την ενέργειά σου για κάποιο λόγο.
ο ψυχικός πόνος που σου τον προκάλεσε ένα άλλο άτομο. Γενικά είσαι ο Μέρμιγκας, κάνεις πάρα πολλά πράγματα και ίσως και να έχεις αφήσει λίγο πίσω τα ερωτικά σου που μπορεί να είναι χαοτικά, ίσως από την άλλη και όχι, όμως σε κάθε περίπτωση σε καλεί εδώ με το Μυρμήγκι να συνεργαστείς. Είσαι ο Μέρμιγκας, εντάξει τώρα, τι να λέμε. Από 500 μεριές κάνεις πράγματα, σηκώνεις μεγαλύτερο βάρος από αυτό που μπορείς να σηκώσεις. Ξέρετε τώρα πως είναι τα Μερμήγκια που παίρνουν κάτι τεράστια κομμάτια και δεν μπορούν και λες μα πώς το κουβαλάει. Έτσι ακριβώς αισθάνεσαι, χαρά μου, ο Μέρμιγκας. Ήρθε η ώρα να συνεργαστείς, να ζητήσεις βοήθεια, να ζητήσεις σε πάση περιπτώσει περισσότερες πληροφορίες. Οι κάρτες εδώ μου δείχνουν πάρα πολύ έντονα ότι είσαι ο μάγος. Πέρα από το ότι είσαι ο Μέρμιγκας είσαι τελεία. Είσαι ο μάγος όμως, έχεις τη δυνατότητα και έχεις ό,τι χρειάζεται για να μπορέσεις να κάνεις και να πετύχεις αυτά που θέλεις. Το θέμα είναι να τα συνδυάσεις σωστά. Έχω πάρα πολλές φορές τον άσο για σένα. Πάρα πολλές φορές. Η μεταμόρφωσή σου να ξέρεις και η αλλαγή σου, είτε στην εμφάνισή σου, είτε στη συμπεριφορά σου, είτε δεν ξέρω αν αλλάζει τα μαλλιά σου ή ξεκίνησες γυμναστήριο, διατροφή, εν πάση περιπτώσει η αλλαγή σου όλη έχει να κάνει με την εξισορρόπηση της ζυγαριάς, της δικαιοσύνης, του κάρμα για σένα. Δηλαδή είναι γραφτό να γίνει αυτό για να αλλάξεις εσύ και να εξισορροπήσουν τα πράγματα, γιατί πέρα από το ότι σου στέρισε ή χρωστούσες εσύ κάποια πράγματα στη μοίρα, κάρμα, σύμπαν, Θεό, έτσι και εκείνος σου χρωστάει κάποια πράγματα πίσω για να εξισορροπήσουν καταστάσεις. Μην αφήνεις τις φοβίες σου να γίνονται ο παράγοντας, σε πάση περιπτώσει, της καθυστέρησης της εξέλιξής σου. Έχεις τη δύναμη του αστεριού, είσαι ένα αστέρι που λάμπει, πήγαινε ακριβώς και περπάτα, κάνε τα βήματα που χρειάζεται για να φτάσεις στο ακριβές σημείο της μεταμόρφωσης και μετάλλαξής σου. Επίσης, είσαι ένα άτομο το οποίο είτε έχει φήμη, είτε αρέσει πολύ, δεν ξέρω πώς να το πω ρε παιδί μου. Θα μπορούσες να είσαι influencer, θα μπορούσες να έχεις φήμη, να έχεις δημοσιότητα. Είσαι ένας άνθρωπος που για τους άλλους ανθρώπους είναι το επίκεντρο της προσοχής του. Αρέσεις, μετράς, είσαι ένα άτομο που το προσέχουν στον δρόμο, ένα άτομο που θα το φλερτάρει κάποιος, δεν ξέρω πώς να το πω αυτή τη στιγμή, έχω τα λόγια μου, τα έχω κάνει. Είσαι μια γυναίκα ή ένας άντρας άξιος θαυμασμού και σε θαυμάζουν αυτή την περίοδο και θα σε θαυμάσουνε. Επηρεάζεις τους άλλους ανθρώπους με την ενέργειά σου, είναι κάτι το οποίο εσώψυχα τους προσφέρεις μια γαλήνη, ηρεμία, σταθερότητα, τους δημιουργείς να βρουν τα βήματα και τα πατήματά τους, εκμεταλλεύσου το προς όφελό σου, κέρδισε τη φήμη που μπορεί να έχεις ανάγκη ή να πάρεις την επιβεβαίωση ή εν πάση περιπτώσει και κάτι καινούριο να ξεκινήσεις, ούτως ώστε να μπορέσεις να ανεβάσεις την αυτοεπιπεποίθηση, την αυτοεκτίμηση αυτού και να βοηθήσεις τη μεταμόρφωσή σου. Οι περισσότερες κάρτες εδώ είτε μου μιλάνε για το τι είσαι ο μάγος και ξεκινάς από το ένα, έχεις τη δυνατότητα και δεν ξέρεις τι να την κάνεις, δηλαδή έχεις τα πάντα και δεν ξέρεις τι θες να φτιάξεις. Ποιο spell, ποιο φίλτρο θέλεις να φτιάξεις σαν μάγος. Επίσης μου δίνουν πάρα πολύ έντονα εδώ οι κάρτες ότι υπάρχει ένας αποχωρισμός, αποστασιοποίηση από έναν άνθρωπο που είτε σε ενδιαφέρει είτε αυτό που έκανε σε πόνεσε πολύ η συμπεριφορά του. Και τρίτον μου δείχνουν μια πολύ έντονη αίσθηση της μεταμόρφωσης που θα σου προσφέρει μια ολοκλήρωση. Εργάζεσαι πολύ σκληρά και για το ψυχολογικό κομμάτι και για τον υλικό κόσμο και για την εξασφάλιση και για όλα. Μου δίνεις μια πολύ έντονη αίσθηση ότι χρειάζεσαι σμπρόξιμο για να μπορέσεις να προχωρήσεις. Γιατί η εξασφάλιση, παύλα ασφάλεια που περιμένεις, μόνο εσύ μπορείς να τη δημιουργήσεις στον εαυτό σου. Δεν μπορεί κανείς άλλος. Ούτε η δουλειά, ούτε το σπίτι, ούτε το φλερτ, ούτε κανείς. Εσύ έχεις την εντύπωση ότι αν είχα αυτά ή αν είχα αυτόν ή αν είχα αυτή τη δουλειά, εγώ θα ένιωθα όχι. Αυτά χαρά μου πηγάζουν από μέσα μας.
Και η ευτυχία βρίσκεται μέσα σου και η διασφάλιση. Πρέπει πρώτα εσύ να κάνεις τον εαυτό σου να νιώσει ασφαλής. Πρέπει να εμπιστευτείς εσύ εσένα. Θα μου πεις, μα η καρδιά μου με προδίδει. Μα αυτό, μα εκείνο. Εμπιστεύσου τον εαυτό σου και όλα τα άλλα σιγά σιγά θα γίνουν. Εδώ μου δείχνει και πλην σαφώς αλλά εμέσως μια τεράστια επιτυχία που σου έρχεται σε κάτι. Είναι στον ορίζοντα. Πώς το λένε ρε παιδί μου. Είναι στον ορίζοντα. Εδώ κάποιος έχει σηκώσει, δεν ξέρω αν εδώ είναι η δική σου η αιχμηρότητα που έχει σηκώσει τα όρια ή η άλλη μεριά. Εμένα περισσότερο μου δείχνει για την άλλη μεριά γιατί είναι δίπλα στα πιστεύω σου και στις ελπίδες σου. Έτσι χαρά μου. Και βλέπεις εδώ πίστεψε. Πίστεψε γιατί έχει ένα μονόκερο στα χέρια της. Το αδύνατο. Πίστεψε στο αδύνατο. Και εδώ η καλεντούλα. Τώρα, σε ό,τι αναφορά τη μεταμόρφωσή σου με τον Ανούμπης, ο φόβος σου είναι αυτός, η ψυχική σου ταλαιπώρια που δεν σ' αφήνει να. Πρέπει να. Και για να μπορέσεις να μεταμορφωθείς, να αλλάξεις εμφανισιακά, ψυχικά, εσωτερικά, εξωτερικά, πρέπει να αφήσεις πίσω τους φόβους σου. Πίστεψε στον εαυτό σου, δεν έχεις τίποτα να χάσεις. Εγώ αυτό θα σου πω και τελικά εδώ πίστευα ότι είναι το ρολόι και ότι κάτι περιμένουμε. Δεν περιμένουμε τίποτα. Το ξυπνητήρι είναι και η ζωή σε ξυπνάει. Σε ξυπνάνε για να αντιληφθείς το χρόνο που χάνεις, για να αντιληφθείς ποια είσαι. Εδώ είναι το ξυπνητήρι, είναι το alert, είναι εν πάση περιπτώσει όχι ο κίνδυνος. Σε προμηνύουν ότι έχεις πράγματα να κάνεις. Έχεις πράγματα να κάνεις και πρέπει να αφυπνιστείς για να μπορέσεις να βρεις τον εαυτό σου, χαρά μου. Πάμε να κάνουμε σκάλα. Μακρηγόρησες. Μακρηγόρησα, αλλά βλέπω πολλά. Και αυτός ο πάγος στην καρδιά σου θα λιώσει. Θα λιώσει γιατί ξεκινάει από εδώ, μου δείχνει την αίσθηση του πάγου, το βλέπετε ακόμα και το αντικείμενο. Και μετέπειτα με τη συνεργασία και εν πάση περιπτώσει το οικογενειακό περιβάλλον, το φιλικό ή εργασιακό, βλέπω ότι ξισορροπεί τη ζυγαριά και οδεύουμε από εδώ προς τα φώτα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να δούμε τα σκαλιά που θα χρειαστεί να ανέβεις. Εσύ, χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, αισθάνεσαι πολύ μόνος σου. Ότι δεν σε καταλαβαίνουν οι άνθρωποι γύρω σου, ότι όλες τις ταλαιπωρίες και τον εσωτερική αυτή αναζήτηση είναι κάτι που πρέπει να την κάνεις μόνη σου, παύλα μόνος σου, με πίστη στην ελπίδα και στην διαδρομή. Ο δρόμος όμως είναι φωτισμένος, δεν είσαι μόνη. Σίγουρα δεν είναι ο μπαμπάς σου και η μαμά σου και οι φίλοι σου αυτοί που σε βοηθάνε, αλλά σου εξηγώ και σε ενημερώνω ότι δεν είσαι μόνη. Και πρέπει να καλείσαι να πάρεις αποφάσεις αν θα αφήσεις πράγματα πίσω ή θα προχωρήσεις μπροστά ή εν πάση περιπτώσει τι να βάλεις σε προτεραιότητα στη ζωή σου. Και βλέπω ότι οι φοβίες σου εδώ με το διάβολο παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Θέλω να ξέρεις ότι εσύ έχεις τα κλειδιά.
Βλέπω μια έντονη νοσταλγία του παρελθόντος και παρελθοντικών καταστάσεων, είτε αυτό αφορά ένα φλερτ, είτε αυτό αφορά το οικογενειακό περιβάλλον. Κυρίως όμως θέλω να ξέρεις ότι δεν είναι τόσο το ερωτικό, είναι περισσότερο το οικογενειακό περιβάλλον. Και τι θέλω να πω, πώς να τα πω χωρίς να την πληγώσω την πεταλουδίτσα μου ή τον πεταλούδο μου τώρα εδώ. Εσύ χαρά μου, είτε στο οικογενειακό περιβάλλον με πολύ αυστηρή και ανύπαρκτη οικογένεια, εν πάση περιπτώσει ένα προβληματικό οικογενειακό περιβάλλον, είτε από παρελθοντικές φιλίες ή και ερωτικούς συντρόφους, πληγώθηκες ανεπανόρθωτα. Και μιλάω για την παιδική ηλικία, δηλαδή εκεί, σε εκείνη την περίοδο, κάτι σε πλήγωσε πολύ. Και αυτά είναι τραύματα που μετέπειτα τα κουβάλισες και τώρα με το παραμικρό ή με την όποια ερωτική απόρριψη, με είτε μεγάλη είτε μικρή ερωτική απόρριψη σου συμβαίνει, χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, στη ζωή σου, σου βγαίνουν τα σπασμένα μιας ζωής. Πώς πιο διακριτική τόσο. Σου βγαίνουν τα σπασμένα μιας ζωής, βλέπω τους ρούνους μέσα και μου προμηνύουν πράγματα και καταστάσεις από τραύματα που δεν ήξερες κιόλας σε κάποια πράγματα ότι είχες. Αυτό σε κάνει να αναπολύσεις και τις ευχάριστες στιγμές, αλλά εν πάση περιπτώσει και τις δυσάρεστες και να φοβάσαι είτε ότι θα επαναληφθεί η ιστορία, είτε ότι αυτά σου τα τραύματα δεν μπορούν να σε γιατρέψουν, δεν μπορείς να τα γιατρέψεις και φέρεις εσύ ευθύνη για κάποια πράγματα και καταστάσεις και ότι δεν κάνω και δεν θα με αγαπήσει κανείς γιατί εγώ αυτό και εγώ εκείνο και εγώ το άλλο και ποιος θα με αντέξει και ποιον θα αντέξω και τώρα έχουν γίνει αυτά και πάλι τα ίδια θα γίνουν και όπως ας πούμε οι γονείς μου, η γιαγιά μου, παππούς μου ή όπως εμένα μου φέρθηκαν έτσι στην παιδική μου ηλικία τα ίδια θα πάθει και το παιδί μου. Έτσι βλέπω μια κατάσταση σκέψεων πάρα πολύ. Εγώ θέλω να ξέρεις ότι οι αποφάσεις που θα πάρεις είναι ζωτικής σημασίας. Θέλω να ξέρεις ότι σε περιμένει είτε από άποψη οικογενειακού περιβάλλοντος, είτε δηλαδή μέσω κληρονομιάς, δικαστηρίων, δεν ξέρω και εγώ τι, είτε και με βάση τον κόπο σου και τη σκληρή δουλειά σου για τη σικιομέρμηγκας, ότι όλο αυτό θα ανταμοιφθείς για όλο αυτό. Πλην σαφώς αλλά εμέσως θα έχεις και μια ηλική εξασφάλιση και ένα οικογενειακό περιβάλλον που θα σε αγαπάει. Μπορεί να μην είναι η τέλεια οικογένεια που φανταζόσου στο μυαλό σου, όμως κάθε οικογένεια είναι ιδιαίτερη. Η οικογένεια είναι και μια μαμά με ένα παιδί. Η οικογένεια είναι και ένα παιδί με έναν παππού και μια γιαγιά. Η οικογένεια είναι και ο θείος, η θεία, εσύ και ο άντρας σου. Αυτό τους ανθρώπους που έχουμε διαλέξει να έχουμε στη ζωή μας τους ονομάζουμε οικογένεια. Η οικογένειά σου λοιπόν θα είναι ευτυχισμένη και εσύ μαζί της. Εγώ βλέπω όμορφα πράγματα, δεν είναι μόνο ότι έχεις πικρές αναμνήσεις, έχεις και καλές αναμνήσεις. Βλέπω ότι το κουδούνι της ζωής σου χτυπάει την πόρτα, το βλέπω χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, όμως θέλω να ξέρεις ότι θα ανταμοιφθείς για όλο αυτό. Δεν ξέρω αν είναι κληρονομικά, δικαστικά, αγοροπολισίες. Εν πάση περιπτώσει, εγώ βλέπω ότι η οικονομική εξασφάλιση με την οικογενειακή ευτυχία θα σου φέρει και μία ψυχική ανάσα. Και το αφήνω εδώ, το πρώτο θέμα είναι πολύ περίπλοκο, θεωρώ ότι εδώ ίσως να έχουμε να κάνουμε και με έναν άνθρωπο που δεν ξέρει αν πρέπει να βάλει μπροστά την οικογένεια ή μπροστά την οικονομική εξασφάλιση ή μπροστά τον ερωτικό τομέα. Αντιλαμβάνεται ότι δεν μπορεί να είναι παντού και δεν μπορεί όλα να τα κάνει καλά, επομένως δεν ξέρει πού να ρίξει το περισσότερο βάρος. Τώρα εδώ βλέπω κάτι που από τη μία με ενδιαφέρει, από την άλλη με στεναχωρεί. Μάλιστα. Γενικά εδώ, αν κάποια αποδικαστικά, αποκληρονομικά σας φανερώνει το δρόμος και ένας δρόμος που μπορεί να έχει καθυστέρηση, δεν ξέρω, αγοροπολισίες, χωράφια πουλάμε, αυτοκίνητα, γκαράζ, δεν ξέρω. Θα έχετε μια οικονομική εξασφάλιση, ο δρόμος ανοίγεται, σας φανερώνεται η όλη κατάσταση. Έχω για σένα 1, 2, 3 φορές το φεγγάρι, 4 και άλλες 3 φορές έχω τον τροχό της τύχης και μια ζυγαριά. Τώρα,
ένας άνθρωπος ο οποίος σε κορόιδεψε, σε πρόδωσε, με τον οποίο υπήρχαν πάρα πολλά μυστικά ψέματα και μπερδέματα, είτε αυτός είναι του φιλικού περιβάλλοντος, είτε του οικογενειακού, είτε του ερωτικού. Εμένα περισσότερο για ερωτικό μου δείχνει εδώ, γιατί βλέπω τον ασφαλτωμένο δρόμο με τον δρόμο του νερού που κυλάει, το συναίσθημα της ζωής με τα καβούρια εδώ που μου δείχνουν τσιμπήματα. Μου κάνει περισσότερο για ερωτικό, αλλά για κάποιους μπορεί να μην ισχύει αυτό. Βλέπω, εν πάση περιπτώσει, ότι ο άνθρωπος ο οποίος, εδώ κάνει χαρακίρι, ο άνθρωπος ο οποίος σας πρόδωσε, σας κορόιδεψε, σας εκμεταλλεύτηκε, λέγοντας ψέματα, κρατώντας κρυμμένα μυστικά, μπερδεύοντας και διαστρεβλώνοντας την πραγματικότητα και φέρνοντας σε πάση περιπτώσει μια συζήτηση εκεί που μπορεί να ήθελε. Βλέπω ότι θα φανερωθεί όλη αυτή του η κατάσταση και βλέπω ότι και εσείς φανερώνοντας κάποιες καταστάσεις θα πονέσετε τόσο πολύ που θα γυρίσετε την πλάτη σας σε αυτόν τον άνθρωπο. Χωρίς να έχετε αποφασίσει, βλέπω ότι σηκώνετε τα χέρια προς τα πάνω λέγοντας και τι έγινε. Βλέπω ότι κρατάς τα κλειδιά εδώ. Εσύ θα ξεκλειδώσεις τα μυστικά, θα ψάξεις και θα μάθεις. Κάποιος γνωστός σου θα μάθει, θα σου φανερωθεί. Βλέπω ότι εσύ κρατάς τα κλειδιά. Βλέπω ότι θεωρείς όμως ότι αυτό είναι το κάρμα και ότι έτσι πληρώνει και αυτό το κάρμα του με το να μάθεις πράγματα και καταστάσεις. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτός ο άνθρωπος θα πέσει πολύ στα μάτια σου, αν και για σένα αυτός ο άνθρωπος είναι ζωτικής σημασίας, τον θεωρείς κατά κάποιο τρόπο πολύ σημαντικό παράγοντα στη ζωή σου. Βλέπω όμως ότι η κατάσταση θα εξισορροπήσει, γιατί εκεί που αισθανόσουν ότι για όλα φέρεις εσύ ευθύνες, θα αντιληφθείς ότι φέρετε ευθύνες από κοινού. Επίσης η φανέρωση αυτών των μυστικών, επειδή ακριβώς θα τον κάνει να πέσει στα μάτια σου, βλέπω ότι γι' αυτό και εσύ θα γυρίσεις την πλάτη σου. Δεν εννοώ ότι θα τον διώξεις, εννοώ ότι θα αγοράσεις χρόνο και για να αντιληφθείς τι έγινε, αλλά και για να πάει ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του. Βλέπω ότι θα δυσκολεύεσαι πάρα πολύ να αποφασίσεις τι θα κάνεις με αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή σου. Βλέπω ότι είναι μια κατάσταση που σε παιδεύει, βλέπω ότι είναι και μια κατάσταση. Γενικά, εσύ ονειρεύεσαι πράγματα και καταστάσεις. Βλέπω ότι αυτό το πράγμα το έχεις ονειρευτεί, το έχεις ζητήσει, έχεις προσευχηθεί γι' αυτό. Θέλω να μάθω τι έγινε εδώ. Γιατί σταμάτησε όλο αυτό, πώς έγινε, τι έγινε, θέλω τις λεπτομέρειες. Και βλέπω ότι θα σου δοθεί η ευκαιρία. Δεν βλέπω εδώ, δεν ξέρω τι θα κάνετε με αυτόν τον άνθρωπο. Απ' τη μία βλέπω ότι έχετε γυρίσει την πλάτη σας για να πάρετε τον χρόνο που προαπαιτείτε. Απ' την άλλη μου δείχνουν οι κάρτες την εντύπωση. 1, 2, 3, 4, 5... 6. Όχι, μου δείχνει και πολύ έντονα την εντύπωση ότι εσείς αυτόν τον άνθρωπο που σας διέλυσε, αυτόν που σας πάτησε, αυτόν, κάπως σαν να η καρδιά ζητάει αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί μέσα σας θεωρείτε ότι και αυτός δεν κατάλαβε, μπερδεμένος ήτανε, γίνανε λάθη από τις δυο μεριές, δεν ξέρω, μου δίνετε λίγο την εντύπωση ότι σαν να το επιθυμείτε, δεν φεύγει. Απλά στέκεται και έχει γυρίσει την πλάτη της περιστασιακά. Παίξτε το και λιγάκι αδιάφορος. Δεν ξέρω, εδώ πολύ έντονη η αίσθηση αυτή και πάμε να δούμε την τελευταία την κατάσταση. Εσείς θα τελειώσετε ένα πολύ σημαντικό κύκλο για να αρχίσετε έναν επόμενο. Αν τελειώνει η δουλειά σας, ξαφνικά έτσι όπως θα τελειώσει κάτι θα αρχίσει μια νέα δουλειά, δηλαδή δεν θα προλάβετε να πάρετε ανάσα και να πείτε αχ εγώ τι θα κάνω, τσουπ, δουλειά κατευθείαν. Επίσης και σε μια κατάσταση που τελείωσε θα της δοθεί η ευκαιρία και σε καταστάσεις που δόθηκαν οι ευκαιρίες θα τις τελειώσετε. Γενικά όλο το πακέτο το νούμερο 1, το ξυπνητήρι είναι εδώ και μου δείχνει πάρα πολύ έντονα κορίτσια και αγόρια την εντύπωση ότι εσείς έχετε τη δύναμη, εσείς έχετε τη δυνατότητα και όλα αυτά εδώ θα είναι επιλογές σας.
Εσύ θα επιλέξεις να αφήσεις τους φόβους σου πίσω, να στηριχθείς στο οικογενειακό, παύλα φιλικό περιβάλλον και μέσα από το παρελθόν σου να πάρεις δύναμη και να πεις ότι πέρασα, αυτά με έχουν κάνει πιο δυνατή. Άλλοι άνθρωποι στη ζωή μου θα είχαν καταρρεύσει, εγώ όμως είμαι ακόμα εδώ και βαστάω και αντέχω. Έχω φάει σκατά, μου έχουν συμβεί τα χειρότερα. Δεν μπορεί να πάει χειρότερα. Όταν φτάσεις πάτο, μόνο προς τα πάνω πας. Αυτό μου δείχνεις εδώ. Δεύτερη κατάσταση. Και μου δείχνεις και ότι σε ό,τι έχει να κάνει με δικαίωση θα την πάρεις τη δικαίωση, δηλαδή ο Θεός σε ανταμείβει με ανωδική πορεία ασταμάτητη. Σε ό,τι έχει να κάνει με δικαστήρια, δικαιοσύνη και τα συναφή. Επίσης εδώ μου δείχνουν μια προδοσία, μυστικά, ψέματα, μπερδέματα, είτε από τη δικιά σου μεριά είτε από τη δικιά του. Βλέπω πολύ έντονη την φανέρωση. Εσύ πλέον δεν κρύβεσαι σε αυτόν τον άνθρωπο. Βλέπω ότι επιθυμείς την αδράνειά σου γιατί και θα επιθυμείς την αδράνειά σου πάλι από επιλογή, γιατί αυτά που θα μάθεις ή αυτά που θα φανερωθούν για το μεταξύ σας, ακόμα και αν φανερωθούν τα δικά σου συναισθήματα εδώ, εσένα θα σε κάνουν να έχεις μια ανώτερη θέση. Στην τελική που λένε εγώ προσπάθησα, εσύ τι έκανες? Αυτό. Έτσι ψυχούλες μου καλές, δηλαδή το βλέπω πολύ έντονα, θα μου βγάλει το μάτι. Και επίσης για μυστικά δικά του, ψέματα, έτσι ίντριγκες και πισόπλατες παρασκηνιακές καταστάσεις. Και εδώ, εντάξει, τι να λέμε, εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα ξεκαθάρισμα. Όταν φτάσεις πάτο, μόνο προς τα πάνω πας και από τον πάτο θα πας πιο πάνω και θα είναι και ξαφνικό. Μπαμ μπαμ. Θα αλλάξεις μέσα από έναν πολύ επίπονο τρόπο. Και αυτό θα κάνει για αρκετό καιρό την καρδιά σου λίγο να υποφέρει μέσα της. Όμως, σε σμπρώχνουνε όλοι για να πας μπροστά. Μην κοιτάς πίσω, θα δεις συντρίμμια. Δεν έχει νόημα να κοιτάς πίσω. Επίσης, θέλω να πω για το πακέτο νούμερο 1, ότι βλέπω μια πολύ έντονη, έναν πολύ δίκαιο άνθρωπο που καίγεται για το δίκιο του. Καίγεται για το δίκιο του και δεν λαμβάνει δίκιο. Όμως να ξέρεις ότι μας χρωστάει αυτή η ζωή, να λες ευχαριστώ που μου χρωστάνε σε αυτή τη ζωή γιατί θα τα πάρω πάνω. Αλλά και αυτό να μην πιστεύεις δηλαδή στο Θεό και να πιστεύεις στο κάρμα, στο σύμπαν και τα συναφή, να ξέρεις ότι όσο η ζυγαριά γέρνει προς μια κατεύθυνση, άλλο τόσο θα γύρει μετά και προς την άλλη για να εξισορροπηθεί. Με άλλα λόγια, όλα στη ζωή επιστρέφονται, χαρά μου. Όλα στη ζωή επιστρέφονται. Πάμε να πάρουμε ζώδια γενικά για να δούμε και τι ενέργεια έχουμε. Επίσης να ξέρεις ότι αν εσύ έχεις πει ψέματα και κρυμμένα μυστικά και πράγματα και καταστάσεις, θέλω να ξέρεις ότι τώρα πλέον πας όπως σε πάει η ροή και δεν έχεις τίποτα να κρύψεις από κανέναν. Και ο μόνος λόγος που θα γυρίσεις σε πάση περιπτώσει την πλάτη σου είναι γιατί δεν θες να δεις τα χάλια του. Εδώ έχουμε τα χάλια των άλλων ανθρώπων. Εδώ πέρα έχουμε τον Τοξότη, εδώ πέρα έχουμε την Αφροδίτη, με την Αφροδίτη έχουμε τον Ταύρο, ο Ιχθύς πολύ έντονα. Τα όνειρα εδώ πήρανε φωτιά. Δεν έχω χώρο από εκεί, δεν θα πάω από εκεί σήμερα. Το νερό, όλο το νερό, Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς, Τζάπιτερ, ο Δίας, Ιχθύς και Τοξότης, ο Σκορπιός και ο Καρκίνος. Όχι άλλο ένα. Ξεχνάω. Ο Ταύρος. Είσαι η πιο ωραία στην Ελλάδα αυτή την περίοδο ή ο πιο ωραίος στην Ελλάδα. Είπαμε ότι αρέσεις και είναι κάτι το οποίο στο είπα, αυτό φάνηκε από πάνω. Εν πάση περιπτώσει έχεις μια αίσθηση δικαίωσης του να αγαπάς και να αγαπιέσαι εδώ. Επίσης με τον Ιχθύ πολλά τα όνειρα, τα μυστικά, τα μπερδέματα, όνειρα πλάνη, πολύ έντονη ρευστότητα και με το νερό και με τον Ιχθύ εδώ. Εσύ θες να θέσεις τους δικούς σου κανόνες παιχνιδιού και θα τα καταφέρεις επίπονα, αλλά με μία αξία ανεκτήμητη πλέον, γιατί η φάση που θα έχεις περάσει είναι ένα ανώτατο επίπεδο το οποίο δεν το έχεις ξαναδεί και δεν το έχεις ξαναβιώσει όλο αυτό. Με τον Ταύρο θέλεις πλέον την κάλυψη όλων σου των αναγκών. Τα θέλω όλα ή όλα ή τίποτα. Με τον Σκορπιό θέλεις να ελέγχεις τα πάντα, όμως κάποια πράγματα δεν ελέγχονται γιατί δεν τα ελέγχεις εσύ. Κάρμα. Βλέπω μια υπερευαισθησία σε πράγματα και καταστάσεις και μια έτσι εστιασμός στα οικογενειακά ζητήματα που σου προανέφερα, χαρά μου. Και με το Δία θα έχουμε μια έντονη δράση και αλλαγές. Αλλαγές σε ευκαιρίες, σε καριέρα και ο τροχός της τύχης και πάλι για σένα δηλαδή με το Δία. Πολύ έντονα, πολύ έντονα. Έρχονται θετικά και όμορφα πράγματα για σένα και μια αλλαγή
την οποία δεν έχεις ιδέα πόσο πολύ την περίμενε η καρδιά σου. Έτσι, ψυχούλα μου καλή. Πάμε να δώσουμε και 2 συμβουλές. Πάμε να πάρουμε. Είμαι μαζί σου και σου δίνω το κουράγιο, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, να κάνεις τις αλλαγές στη ζωή σου οι οποίες θα βοηθήσουν να δουλέψει ο ανώτερος σκοπός στη ζωή σου. Έτσι, ψυχούλα μου καλή. Πάμε να δούμε και το επόμενο. Στο είπα ότι έχεις προστάτη. Πέρασε χρόνο μόνος σου στη φύση. Διαλογήσου σχετικά με τις επιθυμίες σου και τις προθέσεις σου. Ζήτα τη βοήθεια των αγγέλων και έχει ένα πιο θετική προσέγγιση, perspective. Δες πιο θετικά, εν πάση περιπτώσει, τα πράγματα. Δες τα από μια θετική πλευρά. Μην είσαι αρνητική. Πάμε από το κουτί της γιαγιάς. Θέλω αυτό το πράσινο. Α, καλά. Το πράσινο δεν έχει ξανανοιχτεί ποτέ. Δείτε εδώ. Πάμε. Καιρός είναι δια να ενεργήσει ο Κύριος. Ψαλμός ρο γιώτα θήτα κεφάλαιο 126 παράγραφος. Καιρός να ενεργήσει ο Θεός λοιπόν, καιρός κάποιος να κουβαλήσει στις πλάτες του τον αμνό του. Έχεις αντιληφθεί κάποια πράγματα, δείτε εδώ πέρα. Τι να κάνω, Ντόνα 7, είναι παλιό το κουτί. Αγάπη μου, έχεις καταλάβει ποιος σε κουβαλάει στις πλάτες του, προχώρα και μη φοβού κανέναν. Την αγάπη μου. Και προχωράμε στο δεύτερο πακέτο, στον ήλιο. Για εσένα που διάλεξες, εν πάση περιπτώσει, το συγκεκριμένο ρουνο-ζάρι, οδεύουμε προς την αλήθεια, την καθαρότητα ή, εν πάση περιπτώσει, ψάχνουμε τον ήλιο στα σκοτάδια μας. Πάμε να δούμε. Σαμάνικες και Αιγυπτιακές. Ο Χάπη, η ανανέωση. Αρχαία Σοφία. Τίποτα δεν πάει χαμένο. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το ζώο. Όρνιο. Φαντάζομαι. Χλωρίδα πανίδα να πάρουμε. Και πάλι Σοφία. 2 φορές για σένα. Με γκουρού έχω να κάνω πάλι στο δεύτερο πακέτο. Οι μάγισσες. Η προστασία και ο κύκλος των μαγισσών. Όπα. Δεν πατάς το σήμερα. Δεν ζεις το σήμερα, εν πάση περιπτώσει. Μας λέει, προειδοποιητική κάρτα, είναι κίνδυνος. Μια αγάπη ζωής, αγαπάς και αγαπιέσαι. Απελευθερώσαι από προβλήματα, είτε οικονομικά είτε υλικά, και απόλαυσε το πάθος της αγάπης, λέει η κάρτα. Και για να πάρουμε 2 μυστικές να δούμε. 2 μυστικά. Ενώ έχεις πολύ έντονη θηλυκή γατήσια ενέργεια και ξέρεις να ελύσεσαι και εσύ και ένα όμορφο πλάσμα, σε βλέπω λίγο, με μια ευγενική καρδιά, σε βλέπω λίγο αποκομμένη, παγωμένη. Θα δω περισσότερες λεπτομέρειες για την κατάσταση αυτή. Γιατί η ψυχούλα μου καλή. Λοιπόν, μου δίνεις αρχικά την αίσθηση ότι έχουμε να κάνουμε πρώτον με έναν άνθρωπο που προστατεύεται, είτε γιατί μόνος του ξέρει να θεραπεύει τις πληγές του, δεν ξέρω, κάνει reiki, κάνετε manifest, εν πάση περιπτώσει πηγαίνετε εκκλησία, προσεύχεστε, έχετε βρει τρόπους να ηρεμείτε τον εαυτό σας. Μου δίνει σε πάση περιπτώσει την εντύπωση ότι έχουμε να κάνουμε με έναν γκουρού, με έναν πολύ σοφό άνθρωπο που και ναι μεν έχει αρχαία γνώση και σοφία, είτε από τους προγόνους του είτε από τις γνώσεις που διαθέτει, αλλά και ο ίδιος έχει γίνει σοφότερος, το δέντρο της ζωής. Και μια πίστη βλέπω εδώ, θα σου πω.
Εν πάση περιπτώσει, όχι μόνο σοφία μέσα από τους προγόνους και από γνώσεις, αλλά και σοφότερο μέσα από τις εμπειρίες ζωής και από αυτά που έχει ζήσει. Και βλέπω εδώ μια πολύ έντονη πίστη στους αγγέλους, στις νεράιδες, δηλαδή εν πάση περιπτώσει στο ανώτερο. Βλέπω μια πολύ έντονη πίστη που σε κάνει να βλέπεις πράγματα που οι άλλοι δεν βλέπουν. Χαρά μου. Έλα τώρα. Μια παρέα είμαστε. Πόσο φτάσαμε? 1500. Πες την αλήθεια. Τι βλέπεις? Έχουμε δει όνειρα με αγγέλους, προγόνους μας, νεκρούς. Συνδεόμαστε με το ανώτερο. Αντιλαμβανόμαστε τον τρόπο που πετάνε τα πουλιά. Βλέπουμε σημάδια που οι άλλοι δεν βλέπουν, αγγελικούς αριθμούς. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Έχεις δει πράγματα που δεν μπορείς να τα εξηγήσεις και ντρέπεσαι και να τα πεις γιατί νομίζω ότι δεν θα σε πιστέψουνε? Εγώ σε πιστεύω. Εγώ σε πιστεύω. Έχουμε πολύ έντονη δράση για σένα και θα περάσεις στη δράση. Γίνονται οι αλλαγές εσωτερικές της ψυχής σου. Θα ανανεώσεις από μόνη σου την ενέργειά σου μέσα από τη ροή, με βάση αυτά που έχεις δει και τη σοφία που έχεις αποκτήσει. Επίσης θέλω να ξέρεις ότι όσοι είναι τα γλυκόπικρα πράγματα στη ζωή σου, χαρά μου, ξέρεις ποιοι είναι και με σοφία χειρίζεσαι ανθρώπους και καταστάσεις. Και ξέρεις ότι το ξινό φαγητό και το πικρό, το αλμυρό δεν μπορεί να γίνει γλυκό και το αντίστροφο. Εξαρτάται τι θες να ζήσεις. Είσαι και ένας άνθρωπος, μεταξύ μας μιλάμε τώρα, είσαι και ένας άνθρωπος, σε πάση περιπτώσει, χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, που αν θέλεις και λέει πεις, εγώ σήμερα θα καταστραφώ ψυχικά. Θα κάνεις τα πάντα και μέχρι το βράδυ θα είσαι διαλυμένη. Και αν πεις εμένα σήμερα δεν μου καίγεται καρφί, δεν μου καίγεται καρφί, φωτιά να παίρνει η γειτονιά, εσύ θα ακούς, δεν ξέρω, Τσιτσόπουλο. Έτσι χαρά μου. Θα βρίσκεσαι σε ένα άλλο δικό σου σύννεφο αδιάφορο για την πραγματικότητα και για τις καταστάσεις. Είναι πως θέλεις εσύ και με τι μάτια αποφασίζεις να δεις τον κόσμο. Είναι σαν να βλέπω δύο πλευρές ενός ατόμου. Το Yin και το Yang. Σαν να βλέπω δύο πρόσωπα ενός ανθρώπου που επιλέγει αυτό το άτομο επιλεκτικά τι θέλει και πώς θέλει, και φυσικά για να βρίσκεσαι σε αυτή την κατάσταση βρίσκεσαι και σε ένα ανώτατο επίπεδο για να το καταφέρεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή σήμερα εγώ θέλω να πιω να καταστραφώ, σήμερα εγώ θέλω να είμαι αξιαγάπητη. Γιατί βλέπω και εδώ ότι έχεις τη δυνατότητα να ελύσεσαι, είσαι πανέμορφη. Κάντε που δεν ακούτε, κάντε πως δεν ακούτε το μηχανόβιο εδώ, τον εραστή. Εν πάση περιπτώσει, μου δίνεις πολύ έντονα την εντύπωση ότι ενώ έχεις τη δυνατότητα, την ομορφιά να ελύσεις, να κάνεις τα πάντα και να έχεις ό,τι επιθυμείς, κάποια πράγματα έχουν παγώσει μέσα σου, δεν δίνουμε ευκαιρίες, είμαστε λίγο κλειστοί, είμαστε λίγο, αν και κάτι παίζει. Χαρά μου, γράψτε μου στα σχόλια όσες υπάρχει εδώ φλουέρτ. Κάτι παίζει, όμως εσύ και πάλι είσαι σφίγγα. Σφίγγα γιατί θα μου πεις ρε Σιμέλα. Δηλαδή έχω καεί από το γάλα. Οκ, αλλά όχι και τόσο πολύ. Είσαι πάντως ένας άνθρωπος που κυρίως πρώτα με το χαρακτήρα του και μετά με τη συμπεριφορά του, έτσι, μαγεύει κόσμο. Μαγεύει κόσμο και ντουνιά. Πάντως να ξέρεις ότι με βάση τις κάρτες που βλέπω πολύ γρήγορα θα γίνουν αλλαγές για σένα. Η απομόνωση ώρες η δική σου έχει αξία, σε αναπτύσσει.
Ήθελα να πάρω ένα ακόμα, γιατί κάτι είδα και με βοήθησε. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Δεν βλέπω εγώ. Καβογιάννης. Ένας άνθρωπος ή είσαι σε σχέση με έναν άνθρωπο ή εν πάση περιπτώσει ένας άνθρωπος από το παρελθόν δεν σταματάει να προσπαθεί να σε πιέσει για να γίνει κάτι μεταξύ σας, για να δοθεί μια ευκαιρία. Και στις δύο περιπτώσεις, είτε είσαι με αυτόν τον άνθρωπο μαζί είτε δεν είσαι, μου δείχνει πολύ ερωτικό το ζήτημα εδώ πέρα. Εκτός και αν μιλάμε πια, έχετε βρει το soulmate σας, την κολλητή που λένε. Εν πάση περιπτώσει βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος σας πιέζει πάρα πολύ για να μπορέσει να του δοθεί μια ευκαιρία κοντά σας. Βλέπω ότι όμως αυτός ο άνθρωπος είτε είναι ένας άνθρωπος που σας έχει πληγώσει, είτε εσείς οι ίδιοι είστε τόσο πληγωμένοι που το σμπρώχνετε αυτόν τον άνθρωπο. Με τίποτα. Κάποτε ήταν κάτι το οποίο το ελπίζατε, το ποθούσατε, το επιθυμούσατε. Τώρα όμως δεν ξέρετε αντικειμενικά και πραγματικά τι θέλετε να κάνετε. Και δεν ξέρετε τι θέλετε να κάνετε γιατί δεν είστε αυτοί που ήσασταν. Έχετε κάθε δυνατότητα να κάνετε ό,τι καταλαβαίνετε μαζί του. Και να αλλάξετε κάθε κατάσταση. Βλέπετε, έχει τρέλα το ατομάκι, ρομαντισμό, μπορεί να έχει εκφράσει και με περίεργους τρόπους πράγματα και καταστάσεις για το μεταξύ σας. Ναι, ψυχούλες μου καλές, ναι, αυτό είναι κάτι το οποίο για κάποιο λόγο εσάς και από τη μία σας πιέζει, από την άλλη σας κάνει να αισθάνεστε ωραία. Χειρίζεστε όμως εσείς όλη αυτή την κατάσταση, έχεις το φλιτζάνι, εσύ έχεις και το τσαγερό. Επίσης ήθελα να σου πω ότι αν εσύ δεν έμαθες, θα μάθεις, ναι χαρά μου, ναι ψυχούλα μου καλή, για την ύπαρξη ενός ατόμου που σε ενδιαφέρει ότι βρίσκεται με ένα άλλο άτομο. Αυτό από τη μία θα σε πληγώσει, από την άλλη η ζήλια, ο φόβος, με αυτόν τον άνθρωπο τελειώσει αυτός ο κύκλος μεταξύ σας, θα σε κρατάει πάρα πολύ ενεργή και εσένα και την άλλη μεριά. Γενικά εδώ μου δίνει λίγο την αίσθηση ερωτικών τριγώνων η κατάσταση εδώ, έτσι όπως έχουν κάτσει τα φύλλα. Δεν ξέρω, μου δείχνει την εντύπωση ότι έχουμε να κάνουμε με δύο πρόσωπα και ένα, τα βλέπετε. Ή εν πάση περιπτώσει διαφορετικά έχει ξεφύγει η κατάσταση. 2 και 2, 4. Και στη μέση τάστρο. Δεν ξέρω, να μην έχουμε και 5. Εν πάση περιπτώσει να μην έχουμε και κανένα ξέμπαρκο σφίνα. Βλέπω είναι ένα πολύ μπερδεμένο πακέτο, το ξεμπερδεύω εγώ όσο γίνεται, αλλά μου δείχνει πολύ έντονα την αίσθηση για πολύ έντονα ερωτικά μπερδέματα. Δηλαδή ότι εσείς μπορεί να ήρθετε με κάποιον και να έχει έρθει και κάποιος από το παρελθόν και να σας τσιγκλάει και εσείς αυτόν τον κάποιον που έχει έρθει από το παρελθόν να μην τον θέλετε ή να σας έχει πληγώσει και να μην ξέρετε τι να κάνετε μαζί του και να έχετε και το καινούριο. Σε κάποιους το καινούριο μπορεί να είναι και η δίδυμη τους φλόγα και να είναι τι ωραία που περνάω, τι καλά. Κάποιες άλλες δεν νιώθετε έτσι. Γιατί εσείς είστε με αυτόν τον άνθρωπο, έχετε βρει μια γλάστρα να φύκω και σας ήρθε και λάθος άνθρωπος πίσω, πονόδοντος, γιατί εσείς άλλον περιμένατε. Τις χάζεψα. Δηλαδή εμένα αυτό μου δείχνει το φίλο μου, ρε κορίτσια. Μου δείχνει ότι ήρθε ο λάθος άνθρωπος και εμείς έχουμε βρει μια σχέση να παίζουμε και μου δείχνει ότι περιμένετε έναν άλλον. Τι να πω. Εντάξει, κάποιο από αυτές εδώ τις καταστάσεις, αν δεν σας αγγίζει μία, θα σας αγγίζει άλλη. Αν σας αγγίζουν όλα, μην γράψετε τίποτα κάτω, θα εκτεθούμε εδώ. Θα εκτεθούμε. Επίσης αυτό για τις αποκαλύψεις είναι τζιζ. Είναι τζιζ.
Θα σας συμβεί όμως, αν δεν σας έχει συμβεί, να επιστρέψει ένα παλιό που δεν ξέρουμε τι θέλουμε να το κάνουμε. Γιατί ρίχνουμε και σκάλα. Προχωράμε. Έρχεται κάτι καινούριο για σένα. Μια αρχή παθιασμένης γνωριμίας. Μια αρχή πάθους, αν δεν είστε ήδη με κάποιον, στην οποία εσείς θα λειτουργείτε με εγκράτεια. Πιες με, σου λέει, εσύ με τίποτα. Το άτομο το οποίο, εν πάση περιπτώσει, είτε είστε μαζί, είτε θα έρθει, εμένα μου το δείχνει πιο πολύ για καινούργια γνωριμία, αλλά εντάξει. Ναι. Βλέπω ότι αυτό το άτομο, εν πάση περιπτώσει, ψυχούλες μου, χαρούλες μου, καλές, είναι κάτι που εσείς το περιμένετε πολύ, γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ ολοκληρωμένος. Είναι λίγο σκληρός, βαρύς άντρας που λένε, μην το βλέπετε έτσι εδώ. Αλλά είναι λίγο σκληρός, θα το παίζει πρόσκαρο στην αρχή για να σε πείσει, είναι όμως λίγο σκληρός, είναι πολύ οργανωτικός σαν άνθρωπος, ξέρει εν πάση περιπτώσει πώς να πείθει, έτσι δεν είναι τόσο του λόγου, είναι πιο πολύ της πράξης, αλλά ξέρει πώς να πείσει. Στην αρχή θα προσπαθεί όντως να σε πείσει, να σε ψήσει, να σε κάνει να ενδιαφερθείς. Στη συνέχεια όμως, έτσι επειδή έχει και αυτή τη βαριά έτσι την κατάσταση, μόλις αντιληφθεί ότι μεταξύ σας το ζήτημα πάει να κουμπώσει, δηλαδή το πάτε καλά, έτσι, θα δεις έναν πιο έτσι, όχι σκληρό, έναν βαρύ, σίγουρο, κατασταλαγμένο χαρακτήρα. Και μεταξύ μας, αυτό θέλεις. Δηλαδή, σ' αρέσει οι βαρβατάντρες λίγο, οι πολλά βαρύς. Θέλεις λίγο το δάσκαλό σου. Γιατί είστε που είστε εσείς σοφοί. Άμα βρεις και κανένα σοφό, ανοίξτε βιβλιοπωλείο, δεν θα ανοίξετε σπίτι. Θέλουμε και έναν λίγο να έχει μια μαγιά, έναν αέρα σίγουρο. Εν πάση περιπτώσει είναι καλός, είναι ωραίος, έχει τον τρόπο. Έχει μια καλή οικονομική κατάσταση, το βλέπω, θα σε κάνει να νιώσεις μια ασφάλεια εξασφάλιση που εσύ ήδη την έχεις παρέχει στον εαυτό σου, αλλά όλο αυτό θα φουντώσει. Σε βλέπω να ελύσεσαι, θα το χειριστείς, βλέπω μια τσιγκουνιά, βλέπω εντωμεταξύ και μια αναμονή, αυτό το πράγμα θα καθυστερήσει. Βλέπω μια τσιγκουνιά για σένα στην αρχή, φοβού, όμως βλέπω ότι αυτό με σένα και με αυτόν τον άνθρωπο θα πάει καλά. Αν είστε ήδη μαζί, ξέρεις πολύ καλά για ποιο μιλάμε. Κράτα το καλά, μη σου φύγει η φιλενάδα και ρίξε και μια σταγόνα έτσι από τις ευχούλες. Πες και καμιά καλή κουβέντα. Επίσης να τονίσω έτσι, τα μουσια τα βλέπετε κορίτσια. Εντάξει, είπαμε πως δεν τα βλέπετε. Και θέλει και μια βασιλική μεταχείριση, είναι έτσι λίγο αριστοκράτης, λίγο, κατάλαβες. Είναι λίγο πολύ, έχει το πολύ του. Θα σ' αρέσει αυτό το πολύ. Αυτό το πολύ θα σ' αρέσει πολύ, όποια κατάλαβε τώρα εδώ πέρα. Μου δείχνει ότι εσύ αυτό το έχεις ζητήσει. Να βρεις, παιδί μου, το κουμπί σου. Να κουμπώσεις απόλυτα και σου έχει δοθεί. Και αν δεν σου έχει δοθεί, θα σου δοθεί. Το βλέπω πολύ έντονα, ψυχή μου, χαρά μου, για σένα αυτό. Είναι μια αρχή πάθους για αρχή, γιατί δεν έχει εγγύηση διάρκειας όλο αυτό. Είτε είστε είτε δεν είστε μαζί. Όμως, έχει πολύ καλές προοπτικές και μέλλον. Έχει καλές προοπτικές και μέλλον, είτε είναι μεγαλύτερο σε ηλικία είτε είναι μικρότερο. Μη δίνει σημασία σε τίποτα. Προχώρα άφοβα. Πολύ καλό κρεβάτι βλέπω εδώ. Πήραν φωτιά τα σεντόνια. Για ταινία είστε. Για ταινία του Σιρινάκη εδώ. Επίσης να τονίσω ότι, πώς να το πω διακριτικά, αυτό να μην με πάρουν με τις πέτρες. Αυτός ο άνθρωπος θα σε βλέπει στον ύπνο του και θα κάνει κρύα ντους. Όποια κατάλαβε. Έτσι, θα σε ορέγεται. Τώρα εδώ κάτι με ενδιαφέρει να δω πάρα πολύ. Πάρα πολύ με ενδιαφέρει να δω.
εσύ στο σπίτι θα σηκώνεις πάρα πολύ βάρος. Το βάρος που θα σηκώνεις στο σπίτι είναι και για μπερδέματα του σπιτιού, αλλά και για κάποιες οικονομικές απώλειες που θα έχει το σπίτι. Δηλαδή, δεν ξέρω, να έρθει το ρεύμα 500 ευρώ και να πεις αποκλείεται να έκαψα τόσο. Είναι αυτά τα γνωστά τα έξτρα έξοδα. Βλέπω, εν πάση περιπτώσει, όμως και στο σπίτι έτσι κάποια προβλήματα και καταστάσεις που θα έρθουν. Βλέπω όμως ότι εσύ με ορμή θα τα χειριστείς όλη αυτή την κατάσταση. Ναι, χαρά μου, ναι. Βλέπω πολύ έντονα για σένα ότι θα σου δοθεί μια ευκαιρία αν ανοίγετε μια δικιά σας επιχείρηση ή περιμένετε εδώ ένα άνοιγμα στον εργασιακό τομέα, θα σας δοθεί μια ευκαιρία για δουλειά. Κάποιος μπορεί να ξεκινήσετε και κάτι δικό σας. Βλέπω ότι με τεράστια ορμή, αυταπάρνηση, με τεράστια πειθό, με τεράστια όρεξη δουλειά θα μπορέσετε να το κερδίσετε όλο αυτό, έτσι ψυχούλες μου καλές, και να σας δοθεί αυτή η ευκαιρία. Τώρα, εντάξει, για το σπίτι θα περάσετε ένα χρονικό διάστημα, δηλαδή πόσο, και εγώ να πω τα καλά. Θα περάσετε ένα χρονικό διάστημα μιας ταλαιπωρίας με το σπίτι. Λίγο το οικονομικό, λίγο τα μπερδέματα με τους παράγοντες του σπιτιού, είναι λίγο η κατάσταση περιπλεκόμενη και διαπλεκόμενη. Εν πάση περιπτώσει όμως, ψυχούλες μου, χαρούλες μου καλές, θα μπορέσετε εν τέλει να το χειριστείτε και ίσως και το άνοιγμα παύλα επιχείρησης, να κάνετε κάτι δικό σας, μια σελίδα στο ίντερνετ, δεν ξέρω, να βρείτε μια δουλειά, θα σας δώσει και έναν αέρα ανανέωσης, γιατί θα λείπετε και κάποιες ώρες από το σπίτι, επομένως δεν θα έχετε και αυτόν τον χρόνο να χολοσκάτε παύλα κουτουρντάτε. Θα υπάρχει το θέμα, θα υπάρχει. Και βλέπω επίσης ότι και τα έξοδα δεν ήταν τα αναμενόμενα, παρασπατάλησες. Άθελά σου ή και εσκεμμένα. Βλέπω ότι αυτό πάρα πολύ σε ταλαιπωρεί. Επίσης. Με αυτό πολύ συμπάθεια και τσάι. Τσάι με λεμόνι στο μπαλκόνι. Βλέπω πολύ ωραία την κατάσταση, εν πάση περιπτώσει, με το μεταξύ σας για όσους είστε σε σχέση ή θα πάτε να. Κάποιες μπορεί να έχετε ήδη γνωρίσει αυτό το άτομο και να μην ξέρετε ότι θα φτάσει εδώ η κολόνια. Θα φτάσει εδώ η κολόνια, θα έχετε επισκέψεις ή εσείς σπίτι του ή αυτό στο δικό σας. Θα φτάσουν εκεί οι καταστάσεις, αν το επιθυμείτε και εσείς, εν πάση περιπτώσει. Βλέπω ότι αυτός το επιθυμεί πάρα πολύ. Βλέπω ότι από τη μία το φροντίζετε, από την άλλη το δαγκώνετε. Βλέπω ότι το ψήνεις. Το ψήνεις στους 360 βαθμούς. Βλέπω, εν πάση περιπτώσει, ότι μια κρύο, μια ζέστη, δεν ξέρω τι θέλω. Δεν ξέρω τι θέλω, μου βγαίνει λίγο η κατάσταση. Χαρά μου, ναι. Επίσης, από τις πολλές σφήνες ατόμων που θα σε περιβάλλουν αυτήν την περίοδο, βλέπω ότι τα όνειρα έχουν ξεφύγει. Βλέπω ότι εσύ σκέφτεσαι, βασικά δεν ονειρεύεσαι, δεν είναι θέμα ύπνου εδώ, είναι θέμα ξύπνιου. Βλέπω, εν πάση περιπτώσει, ότι μα μπορώ να σε έχω αν θέλεις στο μυαλό μου, σαν τον πρώτο αναπληρωματικό μου. Βλέπω, εν πάση περιπτώσει, ότι θα το πάρεις πολύ πάνω σου φιλενάδα, πολύ τραγούδι, πολύ χαχαχαχουχουχού, πολύ, εν πάση περιπτώσει, με το μυαλό σου θα αναπτύξεις τη φαντασία σου, κυρίως μόνη σου, κυρίως με τη μουσική σου, κυρίως με τη σκέψη σου. Το πόσο πολύ μετράς, πώς να το πω πιο διακριτικά. Θα το κάνεις, θα το πλάσει το μυαλό όλο αυτό. Θα το πλάσει όλο αυτό το μυαλό και θα αναπτυχθεί. Κοίταξε κι εγώ, άμα είχα 3 επιλογές, νομίζω κι εγώ έτσι θα ήμουνα. Θα φόραγα τα γυαλιά ηλίου μου στο σαλόνι και θα έλεγα καλησπέρα πληβή. Καλησπέρα κατώτερες υπάρξεις του πλανήτη. Έτσι κι αλλιώς είσαι ένας γκουρού. Τι να πω εγώ, το δέντρο της ζωής. Εντάξει, είσαι. Υπάρχει λόγος που συμβαίνει αυτό. Υπάρχει λόγος. Είσαι αυτό το ανώτερο. Και εμφάνιση και αυτά και σταθερότητα οικονομική και έτσι και αλλιώς παραείσαι καλό για να είσαι αληθινό. Πώς άφησε κορίτσια, γιαουρτώστε τον. Αυτός εδώ πώς τα έκανε αυτά στον παραγωγό.
Και ήρθε τώρα και σε βρήκε, άφησε ένα 5 και βρήκε ένα 10 και έχει πάθει σοκ. Μπράβο. Έτσι να τον έχεις, να βασανίζεται. Όλα τα ζώδια της φωτιάς. Κρυός, Λέων, Τοξότης. Επίσης εδώ βλέπετε για την εργασία, έτσι. Εσείς κοιμάστε και η τύχη σας δουλεύει. Με κλειστά τα μάτια θα έρθει αυτό εδώ πέρα. Ο Άρης, εντάξει, προστασία είπαμε, έχει σηκώσει ένα τείχος, είσαι ο λιγοντή του πάγου. Με τον Θεό Άρη έχουμε τον Κρυό, όλα τα ζώδια της φωτιάς το είπα Κρυός, Λέων, Τοξότης. Έχω και πάλι εδώ τον Δία, δράση, αλλαγή και ευκαιρίες, Ιχθύς και Τοξότης, ο Σκορπιός. Ο Υδροχόος, έχω χώρο να πάω και από εδώ, έχω κάτι λίγα. Ο Υδροχόος, όλα τα ζώδια του αέρα, δεν χωράνε, εντάξει καλά, δεν έχω χώρο. Ο αέρας, όλα τα ζώδια του αέρα, Δίδυμος, Ζυγός, Υδροχόος. Ο Ζυγός, τα πήρα ρε κοριτσιά. Ο Υδροχόος και πάλι, ο Δίδυμος, εντάξει. Εντάξει, ήταν μικρό το κακό. Είχε ξαναβγεί. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Φωτιά, πάθος, πήρε φωτιά μια καρδιά. Πολύ πάθος, πολύ έρος, πολύ πήρε φωτιά τα σεντόνια. Προστασία, προστατεύεσαι έτσι κι αλλιώς. Προστασία εδώ, τσιγκουνιά εδώ. Και εδώ πέρα στο σπίτι και πάλι θα σε πιάσει μια τσιγκουνιά λόγω των σπαταλών. Εν πάση περιπτώσει, καταλαβαίνεις εδώ τι γίνεται. Μια προστασία και μπορεί να είναι και λίγο αιχμηρός σου ο λόγος γιατί πίσω είναι τα κοφτερά σου. Τσιμπάζει λίγο γιατί έχεις περάσει και κάποια πράγματα. Είσαι καχύποπτη πλέον. Δεν εμπιστεύεσαι τους άλλους. Εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου και το ανώτερο και μπράβο σου. Με τον Δία θα υπάρξουν αλλαγές στο εργοσιακό, στο ερωτικό, πολύ το μπέρδεμα, τριγωνικές καταστάσεις. Ας μην πούμε καλύτερα τι αλλαγές και δράσεις θα υπάρχει. Με τον Σκορπιό θέλεις να ελέγξεις την όλη την κατάσταση και εδώ, εγώ μου δίνεις και την εντύπωση εδώ με τον Σκορπιό ότι μπορεί να πάρουμε και μια εκδίκηση από ένα πρώην άτομο. Πάρουμε δικαίωση, παύλα εκδίκηση, όλα μαζί. Με τον Υδροχόο, εδώ θέλεις να έχεις την απόλυτη ελευθερία κινήσεων και με τον αέρα και πολλή επικοινωνία και το σου και θα το επικοινωνήσεις. Και εν πάση περιπτώσει, επειδή βλέπεις και εδώ συμπάθειες και τσάι, θα έχουμε και κάποιες εξόδους, συναντήσεις, θα είπα, σπίτι του, σπίτι της, σε ένα κτήμα σας, δεν ξέρω. Κάτι ακόμα ήθελα να πω εγώ εδώ πέρα. Τι ήθελα να πω εγώ για Υδροχόο και αέρα. Εσύ πλέον είσαι ένα πολύ μεγάλο ελεύθερο πνεύμα, αυτό ήθελα να πω. Είσαι ένας γκουρού, μια ανώτατη δύναμη. Δεν μπορεί κανένας να σε βάλει σε τετραγωνάκια και σε κυκλάκια. Και σχέση να κάνεις και αρχή φλερτ και δέσμευση και γάμο και οτιδήποτε και βέρα να βάλεις και οτιδήποτε. Το πνεύμα σου και το μυαλό σου μια ζωή θα είναι ελεύθερα. Επομένως, μη φοβού προχώρα, κάνε τα ρίσκα που πρέπει να κάνεις και αν δεν βγει, εσύ είτε σε σχέση είτε όχι, πάλι την ελευθερία της σκέψης σου δεν μπορεί να τη φυλακίσει τη σκέψη σου σε κανενός κλουβί κανένας. Έτσι χαρά μου, γιατί αέρα, Υδροχόο και Δίδυμο, αυτά μου τα λέει λίγο μπαμ. Ο Ζυγός, αυτή την περίοδο θέλεις και να αγαπάς και να αγαπιέσαι και ψάχνεις να βρεις το ολόκληρο και το απόλυτο. Με τον Ουράνους έχουμε πρωτοπόρες καταστάσεις και πράγματα που θα σου συμβούν. Έχουν να κάνουν εδώ κυρίως με το οικονομικό το κομμάτι, αλλά και με μια αρχή που έρχεται έτσι μια αλλαγή. Και με το Δίδυμο θέλεις να τα ξέρεις όλα, να έχεις δίκιο σε όλα και τα ψάχνεις όλα ρε φιλενάδα. Δηλαδή βιβλιοφάγος, θέλεις να έχεις την πληροφορία. Βιβλιοφάγος, δάσκαλος, θεραπευτής, γιατρός, δεν ξέρω, εν πάση περιπτώσει, με κάποιο τρόπο μέσα από την γνώση ή από τη θεραπεία έχεις μάθει, χαρά μου, να βοηθάς τον εαυτό σου. Βοήθησέ τον γιατί με αυτό το ερωτικό μπέρδεμα εδώ και λίγο και τα προβλήματα του σπιτιού, ο εαυτός σου σε έχει ανάγκη. Και κάποιος, θέλω να σου τονίσω εδώ γιατί μου βγαίνει πάρα πολύ, σε γέμισε με άδεια λόγια, με υποσχέσεις οι οποίες ποτέ δεν θα γίνουν αληθινές ή σου είπε πράγματα τα οποία ποτέ δεν τα έπραξε, ήταν λόγια του αέρα και σε έκανε να μην ζεις το τώρα. Οι κάρτες εδώ σε καλούνε να ζήσεις το τώρα γιατί θα βγεις στον ήλιο, στην καθαρότητα, στην αλήθεια και στο παρόν και η ζωή είναι ωραία. Η ζωή είναι ωραία χαρά μου. Σε βοηθώ και σε καθοδηγώ για να πάρεις τις απαντήσεις στις προσευχές σου. Σε παρακαλώ άκου και ακολούθα τα βήματα
εγώ είμαι η επικοινωνία στο εσωτερικό της ψυχής σου, στη σκέψη σου και τα όνειρά σου και θα επικοινωνήσω μαζί σου για να σε βοηθήσω. Η Αντριάννα, θα πάρω άλλο ένα. Ήθελα να σου πω, μιας που είδα εδώ την απάντηση στις προσευχές σου, ότι εσύ για αυτό που σου είπα, για τις υποσχέσεις που κάποιος δεν κράτησε και σε έμαθε να μην ζεις στο τώρα, εσύ τις απαντήσεις τις ψάχνεις. Να μάθεις το γιατί που λένε για κάποια πράγματα. Δεν θα το πάρεις όμως αυτή την περίοδο αυτό. Σε κάποια πράγματα ίσως και να έχεις, να μην πάρεις ποτέ αυτές τις απαντήσεις. Γιατί εσύ ήδη τις έχεις δώσει στον εαυτό σου. Και τις έχεις δώσει ψυχούλα μου, χαρούλα μου, καλή στον εαυτό σου εσύ ήδη αυτές τις απαντήσεις. Γιατί έχεις φτάσει στο ανώτερο το επίπεδο που δεν χρειάζεται κάποιος να δικαιολογηθεί, να σου πει το οτιδήποτε για να το λάβει αυτό σαν πληροφορία και να στο δώσει. Τι επιθυμείς τώρα, οραματίσου το. Και θα έρθει η αρνητικότητα, το μόνο που κάνει είναι να μπλοκάρει την πρόοδό σου. Μην μπλοκαρίζεστε. Μην μπλοκαρίζεστε. Τα ίσια ανάποδα, κούκλα, το deck. Τα ίσια ανάποδα. Μόνο εσύ θα μπορούσες να βλέπεις τα ίσια ανάποδα, ξέρεις. Εδώ έχουμε να κάνουμε... με το ανώτατο. Το πήρα. Εγώ ήλθον δια να έχω σι ζωή και να έχω συν αυτήν εν αυθονία. Εγώ ήρθα για να έχω ζωή, για να έχετε ζωή και να έχετε την αυθονία. Θα σου έρθει, είναι από Ιωάννην, είναι το Ιώτα κεφάλαιο παράγραφος 10. Ήρθε για να σας δώσει ζωή και αυθονία, για να μας δώσει για την ακρίβεια, απλά σε σένα θα δώσει τώρα. Γιατί το χρειάζεσαι. Την αγάπη μου, καλό κουράγιο στο εσωτερικό της καρδιάς σου και της ψυχής σου, γρήγορα πράγματα έρχονται για σένα, εσύ ξέρεις πώς θα τα δεις. Και προχωράμε στο πακέτο νούμερο 3, για σένα που διάλεξες την καρέκλα παύλα καναπέ, που είτε βρίσκεσαι σε μία ανάπαυση λόγω ταλαιπωρίας, είτε εσύ θες να κινηθείς, αλλά κάποια πράγματα δεν κινούνται. Πάμε να δούμε Αιγυπτιακές, σαμάνικες. Η ευρηματικότητα και η μεταμόρφωση. Εδώ έχουμε δύο δυνατές πολυκάρτες. Πάμε για χλωρίδα πανίδα. Εμπιστεύσου το μεγάλο μυστήριο η φάλαινα. Και ο πάνθυρας, η κάθαρση. Με ενδιαφέρει αυτή η κάρτα. Για πάμε στις μάγισσες. Δεν μπορείς να πας πίσω στο χθες, να είσαι στο παρόν. Και πάλι έχω την καθαρότητα. Τι γίνεται εδώ? Δεν μ' αρέσει κάτι, θα σας το πω σε λίγο. Η ελαστικότητα, να είσαι ελαστικός στις μεθόδους σου. Κάνε συμβιβασμούς, εν πάση περιπτώσει, κάποια πράγματα ίσως και να μην είναι στο χέρι σου. Πάρα πολύ άγχος, μπερδέματα και μία συναισθηματική καταιγίδα, μία αστάθεια όπου σε επηρεάζει. Γιατί τα πράγματα είναι κάπως ασταθή. Έχεις πάρα πολλά πράγματα να κάνεις. Κάποια πράγματα δεν κυλάνε, αυτό σε ταλαιπωρεί απίστευτα, σε αγχώνει. Μπορεί να γράφεις κιόλας αυτά που θέλεις να κάνεις και να βλέπεις ότι οι υποχρεώσεις σου είναι άπειρες και δεν τελειώνει κάτι, γιατί δεν εξελίσσονται τα πράγματα είτε όπως τα ήθελες, είτε γιατί έχουν μια καθυστέρηση, είτε γιατί δεν κινείται η πλευρά που σε ενδιαφέρει, είτε και γιατί έχεις ταλαιπωρηθεί τόσο, δηλαδή όπου πας βρίσκεις εμπόδια, που έχεις σταματήσει εσύ ίδια τις διαδικασίες. Συμβιβάσου, αργά και σταθερά θα γίνουν κάποια πράγματα. Γενικά βλέπω μια αργοπορία σε όλη αυτή την κατάσταση και βλέπω εσένα
που αρχικά ξεκαθαρίζεις ποιους ανθρώπους θέλεις και δεν θέλεις στη ζωή σου μέχρι το τέλος εδώ του καλοκαιριού. Θα κάνεις τεράστιο ξεκαθάρισμα. Επίσης μπορεί να κάνεις ένα ξεκαθάρισμα στα τι πράγματα χρειάζεσαι και δεν χρειάζεσαι στο χώρο σου ή στο σπίτι σου ή δεν ξέρω και εγώ τι. Βλέπω τεράστια ξεκαθαρίσματα και ξεκαθαρίσματα στο πώς θέλω να είμαι, ποια θέλω να είμαι, τι και τι. Γενικά το πακέτο νούμερο 3 θέλει να το αφήσουν ήσυχο. Θέλει να το αφήσουν όλοι ήσυχο. Πρέπει να εμπιστευτείς και λίγο τα ανώτερα, γιατί πραγματικά δεν μπορούν να κυλήσουν τα πράγματα επειδή μόνο εσύ τα σμπρώχνεις. Χρειάζεται πολλές φορές και η βοήθεια είτε άλλων παραγόντων τρίτων είτε και ανώτερες. Πρέπει να αντιληφθείς ότι χρειάζεται και πολλές φορές χρειαζόμαστε και λίγο που λένε να βάλει και ο Θεός ένα χεράκι, λίγο τη βοήθεια του ανώτατου. Βλέπω ότι οι αλλαγές σου και η μεταμόρφωσή σου είναι πράγματα που γίνονται αργά, βασανιστικά, ταλέπορα. Βλέπω ότι προσπαθούσες μέσα από το ανώτερο να πάρεις πάρα πολύ δύναμη, αλλά αυτό είναι κάτι που σε δυσκολεύει, γιατί τα ψυχικά σου καμπανεβάσματα είναι πάρα πολύ μεγάλα και ταλέπορα για σένα. Βλέπω ότι η κάθαρση του εσωτερικού σου εαυτού θα έρθει αργά και σταθερά, γιατί πολλές φορές εσύ γίνεσαι ο κακός ιονός. Δείχνεις την κακή πλευρά του εαυτού σου και φέρνεις τον εαυτό σου σκοτάδια. Βλέπω ότι πολλές φορές παίζουν εκεί συγκυρίες το ρόλο τους για να βρίσκεσαι σε μια αστάθεια και σε μια... Και βλέπω ότι δεν μπορούμε να κοιτάξουμε μπροστά. Ξέρεις τι βλέπω? Βλέπω για το πακέτο νούμερο 3 ότι βάλετε από 50 μεριές, σαν να το τσιμπάνε φίδια, στον εργασιακό, στον τομέα του σπιτιού, στον τομέα το φιλικό, στον τομέα δεν ξέρω. Έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις να κάνει, πάρα πολλά πράγματα και στον ερωτικό τα ίδια. Και βρίσκεται μέσα σε έναν τυφώνα και σκέφτεται ότι όπου και να πάω να κάνω ένα βήμα, θα μπω μέσα στον τυφώνα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Πάω να κάνω ένα βήμα εδώ, δεν γίνεται. Με μπλοκάρει ο τυφώνας. Πάω πίσω, με μπλοκάρει ο τυφώνας. Αισθάνομαι ότι αδυνατεί να κινηθεί πλέον. Ακόμα και εδώ η κίνηση του Κνούμ είναι σταθερή. Απίστευτο. Σταθερότητα. Εδώ έχουμε μια κίνηση, είναι όμως κίνηση κακή. Είναι ο Ιωνός, είναι ένας κακός Ιωνός εδώ. Ο Πάνθηρας μας δείχνει ότι πρέπει να ελιχθείς, όπως και το χταπόδι, κακές κινήσεις όμως, γιατί από τη μία πρέπει να μάθεις να ελύσεις, από την άλλη είναι πολύ ρυψοκίνδυνο, πρέπει να κάνεις πολύ προσεκτικές κινήσεις, και με τη φάλαινα τα ίδια είναι ένα ογκώδες που αδυνατεί να κάνει, να ελιχθεί. Πολύ δύσκολο. Να η παρηγοριά μου σε αυτό το άνοιγμα, η μοναδική μου παρηγοριά. Επίσης, καλό θα ήταν να πας να εξομολογηθείς. Και αν δεν θες να εξομολογηθείς, να πας να πεις κάπου τα εσώψυχά σου, σε έναν ψυχολόγο, σε ένα φίλο, και να σε ακούει 6 ώρες. Να του πεις σήμερα αυτό θα κάνουμε. Πρέπει να τα βγάλεις από μέσα σου. Θα σκάσεις. Είσαι μέχρι το λαιμό. Θα σκάσεις. Θα κάνεις μπαμ από τα πολλά που. Δηλαδή... όλα έχουν ένα όριο και νομίζω ότι κάπου εδώ το πακέτο νούμερο 3 έχει υπερβεί τα όρια του. Δεν ξέρω, πάνε 2 μέρες θάλασσα. Φύγε, φύγε. Αφού δεν κινείται φίλο, φύγε. Η κάρτα εδώ είναι τεράστια προειδοποίηση. Μην ζεις το χθες, να είσαι στο παρόν. Μου δείχνει την εντύπωση ότι κοιτάς πίσω.
Βλέπω αρχικά ότι στο πακέτο νούμερο 3 ότι θα έχουμε ερωτικές επιλογές. Αν δεν είστε με κάποιον, κάποιος έρχεται για σας με μια ερωτική πρόταση, εν πάση περιπτώσει. Η πρόταση είναι μέσω των social, όμως είναι γκαραντί για έξοδο. Αν είστε ήδη με έναν άνθρωπο, καταλαβαίνετε ότι. Βλέπω ότι θα γίνουν συναντήσεις, δεν ξέρω, σε σπίτια, ξενοδοχεία. Βλέπω ότι αυτό είναι κάτι που το επιθυμείτε. Βλέπω ότι εσείς προσπαθείτε να διαχειριστείτε τις καταστάσεις που σας συμβαίνουν. Βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος κρύβει καλά τα συναισθήματά του, όμως θα σας φανερωθεί. Αν δεν το έχει κάνει ήδη, και θα σας κάνει πολύ όμορφες εξομολογήσεις από καρδιάς. Έχει πολύ έντονο το συναίσθημα. Έχει πολύ πάθος για εσάς. Είναι γενικά ένα άτομο αρκετά δύσκολο που δεν επιλέγει εύκολα να έχει έναν άνθρωπο δίπλα του. Όμως εσάς θα σας επιλέξει. Γιατί θεωρεί ότι είστε κάτι πολύ διαφορετικό και ξεχωριστό. Βλέπω ότι εσείς δεν θα ξέρετε πώς να χειριστείτε την κατάσταση. Λίγο με τους υπότες εδώ μου δίνει και την εντύπωση ότι εδώ υπάρχει διαφορά ηλικίας. Ότι ίσως έχουμε να κάνουμε και με μικρότερο άντρα. Το αφήνω εδώ, μπορεί να μην ισχύει αυτό για όλους. Όμως ναι, βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πολύ πάθος για σας και θα σας κρυπνήσει πολύ όμορφα συναισθήματα, κυρίως ερωτικού περιεχομένου για αρχή. Είναι πολύ ρομαντικό άτομο, έχει μια πειθό στο λόγο του, περισσότερο παρά όχι τόσο στις πράξεις του, όμως αυτό τον κάνει και μια ήσυχη δύναμη. Βλέπω όμως και για κάποιους ότι έχουν ήδη κάτι και θα έρθει και κάτι καινούριο και δεν θα ξέρουν πώς να το διαχειριστούν. Και ευελπιστώ ότι στο ένα πρόσωπο δεν θα φανερωθεί το άλλο. Θα ήθελα πάρα πολύ να μην συμβεί αυτό, γι' αυτό προσοχή, γιατί βλέπω και παλαιότερα χρέη εδώ που πρέπει να ξεπληρωθούν. Εσείς αισθάνεστε ότι ξεπλένετε κάρμα, σας ενημερώνω όμως ότι δεν ξεπλένετε κανενός είδους κάρμα. Ό,τι ήταν να ξεπλύνετε, το ξεπλύνατε. Εν πάση περιπτώσει έχει τελειώσει αυτό για σας. Έχει τελειώσει αυτό για σας και έρχονται καλύτερα πράγματα και καταστάσεις. Ας αφήσουμε λίγο το ερωτικό που είναι λίγο και πιο μπερδεμένο. Αν θέλετε να σας δώσω, εγώ βλέπω πολύ νερό και πολύ φωτιά εδώ, κοριτσιά. Για τους κυρίους, εν πάση περιπτώσει. Ο ένας έχει περισσότερο ρομαντισμό και συναίσθημα, ο άλλος έχει περισσότερο πάθος, φλόγα. Ο ένας είναι πιο ανισόρροπος για τα συναισθήματά του, ο άλλος είναι λίγο πιο σταθερός, αλλά βαρύς. Πάμε να προχωρήσουμε, θέλω να με ενδιαφέρει κάτι που βλέπω. Είσαι ένα άτομο το οποίο έχει πάρα πολύ συναίσθημα να δώσει. Θέλεις να δώσεις. Απλά δεν θέλεις να δώσεις το λάθος άτομο. Και περιμένεις να δεις ποιος εν τέλει αξίζει και τι αξίζει τη ζωή μου για να δώσω και να επενδύσω. Θέλω να δώσω, πότε θα έρθει αυτή η ώρα. Χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, ναι. Βλέπω ότι θα σου δοθεί η ευκαιρία για να γεμίσεις συναισθηματικά και οικονομικά το σπίτι σου. Το οικογενειακό σου περιβάλλον. Βλέπω ότι και σε συνολικό επίπεδο την ευτυχία, τη συναισθηματική και οικονομική του σπιτιού, αλλά και σε προσωπικό επίπεδο. Και εσύ θα είσαι ευχαριστημένη με σένα, αλλά και με το σπίτι σου. Βλέπω ότι έρχεται μία ολοκλήρωση για σένα. Η ευρηματικότητά σου στον τρόπο του να φέρεις τα χρήματα και την ασφάλεια στο σπίτι θα σε φέρει προεκπλήξεων, κάνοντάς σε να δοκιμάσεις πράγματα που δεν είχες δοκιμάσει να κάνεις πριν. Είτε ξεκινώντας κάτι δικό σου, είτε μία εργασία που τόσα χρόνια δεν την είχες στο μυαλό σου, σαν τύπο εργασίας. Βλέπω την τεράστια άνοδό σου και βλέπω ότι άλλοι άνθρωποι γύρω σου θα σε θαυμάσουν εντυπωσιακά για το πώς τα έχεις καταφέρει σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα, για την τεράστια εξέλιξη εαυτού σου. Βλέπω ότι θα σου δοθεί το χέρι βοηθείας που λέγαμε, έτσι, όπως το είπαμε, έτσι και έγινε.
Βλέπω ότι θα σου δοθεί αυτή η ευκαιρία και αυτό το χέρι βοήθειας, αγγελικά και ανώτερα θα σου προσφερθεί αυτή η βοήθεια. Βλέπω ότι θα σου φέρει μία σταθερότητα σε πράγματα και καταστάσεις κυρίως που έχουν να κάνουν με τις υποχρεώσεις σου. Βλέπω ότι αργά αλλά σταθερά τα πράγματα θα βρεθούν σε μία κίνηση, κυρίως προς το τέλος του μήνα. Τουλάχιστον αυτό μου δείχνει περισσότερο. Εν μεταξύ έχουμε και με μία τράπουλα πολύ ιδιαίτερη, με γράμματα εδώ. Θέλω να ξέρετε, για όσους έτσι το σπίτι τους βρίσκεται σε μια ταλαιπωρία και μια αναταραχή, ότι αργά αλλά σταθερά όλο αυτό, όλη αυτή την σκόνη, αυτό το μπέρδεμα, αυτή την ψυχική ταλαιπώρια, θα την εξαφανίσετε και θα την καθαρίσετε. Όντως θα καθαρίσετε και θα ξεκαθαρίσετε πράγματα και καταστάσεις. Βλέπω ότι έρχεται μια σπουδαία ικανοποίηση για σας. Βλέπω ότι θα ανέβετε πάρα πολύ και στο επίπεδο των άλλων ανθρώπων, στον εξωτερικό παράγοντα, σε εξωτερικούς παράγοντες, όχι μόνο με το να σας θαυμάζουν, αλλά και με το να εντυπωσιάσετε τους ανθρώπους γύρω σας από την εξέλιξή σας και από τα πράγματα τα οποία καταφέρατε και κάνατε. Πάρα πολύ όμορφα πράγματα βλέπω για σας. Βλέπω όμως ότι είναι κάτι για το οποίο ταλαιπωρηθήκατε πάρα πολύ. Ίσως και το διάλειμμα αυτού που θα κάνετε σας κάνει εν τέλει πάρα πολύ καλό. Καμιά φορά υπάρχει πριν την μπόρα, πριν την αλλαγή, πριν την ταραχή, πριν το ξεσήκωμα, πριν τις αλλαγές, υπάρχει μια σπαστική ηρεμία, ησυχία, μια κατάσταση όπου δεν κινείται φύλλο. Και εσείς είστε σε αυτή την κατάσταση. Αργά και σταθερά εδώ θα γίνουν οι εξελίξεις. Αργά και σταθερά. Βλέπω ότι εσείς εργαζόσασταν πάρα πολύ σκληρά. Έχετε εργαστεί. Είτε εν πάση περιπτώσει στον ερωτικό, είτε στον οικονομικό, είτε στον τομέα του σπιτιού. Εργάζεστε και ταλαιπωρείστε πάρα πολύ σκληρά. Και βλέπω ότι πολλές φορές σηκώνετε εν πάση περιπτώσει και τις άμυνές σας, γιατί δεν αντέχετε άλλο την ταλαιπωρία. Κάποιοι από εσάς εδώ μπορεί να έχετε έτσι και μία ίωση, ή να, ξέρω εγώ, κρύο στο λαιμό σας, ή να έχετε κάποια, δεν ξέρω, εγκάβματα. Βλέπω ότι κάποιοι ίσως ταλαιπωρείστε και λίγο με την υγεία σας, με μικροκαταστάσεις. Βλέπω όμως ότι αναγκαστήκατε να σηκώσετε τις άμυνές σας, γιατί ταλαιπωρηθήκατε πάρα πολύ από όλες αυτές τις διαδικασίες, που μου δείχνει ασταμάτητα ότι δεν κινείται, φίλο. Δηλαδή, πέρα από τους κυρίους, που ας πούμε ότι ο ένας πάει να κινηθεί και ο άλλος κινείται, κάθεσαι στατική, κάθεσαι ξανά. Τεράστια ταλαιπωρία, τεράστια αργοπορία, τεράστια καθυστέρηση, αργά και σταθερά όμως κερδίζετε η κούρσα, ο μάγος. Για όλο αυτό το οποίο εργάζεστε, δουλεύετε, ταλαιπωρείτε, θα έχετε τη δυνατότητα και θα σας δοθεί ευκαιρία για να ολοκληρώσετε κάθε παράγοντα στην ζωή σας, αν θέλετε και αν επιθυμείτε. Κρατάει τη σφαίρα, κρατάει και το κλειδί. Κρατάει το φεγγάρι, κρατάει και το τριαντάφυλλο του μικρού πρίγκιπα. Εν πάση περιπτώσει, θα σας δοθεί κάθε δυνατότητα και ευκαιρία και θα τα καταφέρετε. Με ακούστη, σου λέω 3. Θα τα καταφέρεις. Θα τα καταφέρεις γιατί θα γίνεις ο μάγος. Τώρα είσαι ο τρελός. Τώρα είσαι ο τρελός γιατί δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Αλλά επειδή ακριβώς θα σου δοθεί ευκαιρία και θα καθοδηγηθείς ανώτερα, έτσι ψυχούλα μου καλή, θα τα καταφέρεις, χαρά μου. Θα καταφέρεις να δώσεις στον εαυτό σου αυτά που επιθυμείς και να πραγματοποιήσεις τα όνειρά σου που με τόσο κόπο
πάλεψες και προσπάθησες. Επίσης με το αστέρι εδώ πέρα έχεις άστρο, κάποιες επιθυμίες θα πραγματοποιηθούν, τις οποίες τις έχεις ζητήσει και έχεις προσευχηθεί για αυτές. Είναι πράγματα τα οποία τα ήθελες, τα περίμενες πολύ. Βλέπω γενικά μια πολύ έντονη εξασφάλιση στον εργασιακό τομέα για πολλούς από εσάς. Μου δείχνει και μου δίνει αυτήν την εντύπωση. Εδώ οι κάρτες, δεν ξέρω. Ήθελα να σου πω ότι πολλές φορές οι ίδιοι εμποδίζουμε τον δρόμο μας χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Γιατί βιαζόμαστε και κάνουμε λάθη. Αν βλέπεις ότι ένας δρόμος δεν περπατάει, δεν προχωράς καλά, κάνε μια στάση. Κάτι μπορεί να έχει αλλάξει μέχρι να ξανακινήσεις. Δεν είπαμε να είσαι μονίμως σε μια αναμονή, αλλά άμα βλέπεις ότι δεν κυλάνε κιόλας, πόσο να σμπρώξεις. Το φεγγάρι, μπερδέματα. Ο εγώκερος, ο Παρθένος, ο Άρης, ο κρυός, ο ήλιος, η ολοκλήρωση που λέγαμε, ο Ταύρος, ο Δίας. Με τον Δία έχουμε, τώρα θα το πω, με το Δία έχουμε ηχθεί και το Ξώτη, με την Αφροδίτη έχουμε τον Ταύρο και θα πάρω, γιατί βγήκε ο ήλιος και το φεγγάρι, τον Λέον και τον Τοξότη. Από την αφάνεια στην επιφάνεια, από το ψέμα στην αλήθεια, από τα μυστικά και από το υποσυνείδητο στο συνειδητό. Εδώ έχουμε μια ολοκλήρωση αργή όμως, αλλά ωστόσο ολοκλήρωση εαυτού, ψυχής και ζητημάτων υψής της ανάγκης. Από εκεί και πέρα θέλεις την κάλυψη όλων σου των αναγκών, θέλεις να τα έχεις όλα ή τίποτα και παλεύεις για να τα πάρεις όλα και θες να γίνουν κι όλα μαζί. Δεν έχει υπομονή πια εδώ το τριάρι, την έχει χάσει την υπομονή του. Είσαι ένας άνθρωπος που θα σε θαυμάζουν είτε από έναν είτε από δύο ερωτικούς συντρόφους αυτή την περίοδο. Εκμεταλλεύσου το, παίρνα λίγο πιο ρομαντικές στιγμές. Αυτά δεν συμβαίνουν πάντα. Ναι, χαρά μου, ναι. Με τον Τοξότη εδώ έχουμε την κάλυψη, όχι την κάλυψη, έχουμε την ανάγκη σου για να ελέγξεις αυτό το παιχνίδι και εννοώντας το παιχνίδι της ύλης και του οικονομικού κόσμου περισσότερο. Θέλεις να ελέγξεις κάποια πράγματα και καταστάσεις, θέλεις να αρχίσεις να ελέγχεις τα πράγματα που συμβαίνουν και γίνονται στη ζωή σου. Δεν γίνεται αυτό πάντα, χαρά μου, γιατί δεν μπορούμε να ελέγξουμε τους πάντες και τα πάντα. Με τον Λέον θέλεις μια καλύτερη μεταχείριση και όποιος δεν φέρεται και λίγο καλά μας βγαίνουν και νεύρα. Σε πνίγει το δίκιο σου και οι ανάρμοστες συμπεριφορές είναι κάτι που δεν είναι ανεκτό από εσένα. Με τον Λέον αυτή την περίοδο. Με τον Άρη, εντάξει, πολύ πιθανόν σε κάποια πράγματα σου είπα, ειδικά στα θέματα τα εργασιακά παύλα του σπιτιού, να βρίσκεσαι σε μία άμυνα, γιατί αντιλαμβάνεις ότι υπάρχει ένας εκνευρισμός, μια αντιπαλότητα, δεν είσαι και σε καλά, έχεις τα νεύρα σου και άλλη μεριά το ίδιο. Έτσι πρέπει λίγο να βάζετε και δύο πλευρές αρκετό, θα έλεγα, νερό στο κρασί σας. Και με την Αφροδίτη, εντάξει, τόλμη και γοητεία έχουμε γίνει εδώ, τόλμη και γοητεία. Πάμε να πάρουμε και αγγελικά. Έχεις έναν πολύ μεγάλο δεσμό με τα ζώα, τα παιδιά και εν πάση περιπτώσει τους μικρούς, τα μικρά πλάσματα αυτής της ζωής. Τα ζωάκια σου ή τα παιδιά σου ή και τα μικρά πλάσματα αυτής της γης ή
και του παραδείσου σε βλέπουν και σε προσέχουν οι άγγελοι. Υπάρχει εδώ μια ευαισθησία περίεργη. Είσαι ένας πνευματικός καθηγητής ή καθοδηγητής, εν πάση περιπτώσει. Έχεις τη δυνατότητα να συμβουλεύεις και να βοηθάς τους άλλους να ξυπνήσουν και να λάβουν τα πνευματικά δώρα. Αυτός είναι ο ανώτατος σκοπός της ζωής σου, μη τον εγκαταλείπεις. Αν βοηθάς άλλους ανθρώπους, γιατί βλέπουμε εδώ και ζωάκια, παιδιά, δεν ξέρω και εγώ τι, μην αφήνεις το σκοπό της ζωής σου. Συνέχισε να προσπαθείς να βοηθάς και να ξυπνάς, να δίνεις τροφή για σκέψεις στους άλλους ανθρώπους. Και θα μου πεις, εγώ έχω τα δικά μου, δεν μπορώ να ασχολούμαι και με τους άλλους. Δεν πειράζει, καμιά φορά και τα προβλήματα των άλλων μας κάνουν να ξεχνάμε για λίγο τα δικά μας. Καμιά φορά όταν βλέπουμε έξω από ένα πρόβλημα βλέπουμε πιο καθαρά. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Μακάρι οι πεινώντες και διψώντες τη δικαιοσύνη, διότι αυτή θέλουσι χορταστεί. Από Ματθαίο, κεφάλαιο παράγραφος 6. Τιμώντες, σε πάση περιπτώσει, και ανώτεροι είναι όσοι πεινάνε και διψάνε από δικαιοσύνη, γιατί αυτοί θα χορτάσουν. Αν περιμένεις δικαίωση και θεωρείς ότι κάποια πράγματα, χαρά μου, ψυχούλα μου καλή, σου ήρθανε στραβά, και θεωρείς ότι, συγγνώμη, σας κούνησα, και θεωρείς ότι σου χρωστάνε και δεν χρωστάς, αργά αλλά σταθερά θα λάβεις. Καταλαβαίνω ότι τώρα μπορεί να σε πνίγει το δίκιο σου και να βροντοφωνάζεις, αλλά αργά και σταθερά θα λάβεις. Σου λένε, κανένας δεν μένει αλυσμόνητος. Την αγάπη μου και στο τρίτο, το πακέτο. Οι βοήθειες και στα τρία τα πακέτα είναι ανώτερες, οπότε δεν θεωρώ ότι χρειάζεστε σήμερα και πολύ τις δικές μου συμβουλές, γιατί σας καθοδηγούν πολύ ανώτεροι από εμένα.